Καλημέρα σε όλους. Σας καλωσορίζουμε στο 7ο σεμινάριο του 5ου κύκλου των διαδικτυακών σεμιναρίων αστρονομίας που πραγματοποιεί το παράρτημα Σαλαμίνας και Πειραιά της Εταιρείας Αστρονομίας και Διαστήματος. Για κάποιοι που με ρώτησαν γιατί κάνουμε συχνά 2 Κυριακές τα σεμινάρια, για το λόγο την επόμενη Κυριακή είναι η γιορτή της Αποκριάς και η μεθεπόμενη το τριήμερο της Καθαρής Δευτέρας, οπότε τα 2 σεμινάρια αυτά έγιναν κοντά για να είναι και να μην τα χάσουν κάποιοι που θα λείπουν σε κάποιες διακοπές. Το επόμενο σεμινάριό μας, σας ενημερώνω από τώρα, θα γίνει στις 9 Μαρτίου. Η μυθολογία είναι προϊστορία και όχι ιστορία. Καθότι λείπει η χρονολογία που είναι τα νεύρα της ιστορίας, όπως γράφει ο Σταγυρίτης. Είναι συνεπώς άχρονη. Η ελληνική μυθολογία περιλαμβάνει το σύνολο των μύθων που υπάρχουν στην αρχαία ελληνική παράδοση, έτσι όπως αυτή διασώθηκε στα κείμενα της ελληνικής γραμματείας, παραδείγματος χάρη τα ομηρικά έπι, τα έργα του Ησιόδου, τις διηγήσεις του Ηροδότου, του Διόδωρου, του Σικελιώτου, του Παυσανία, του Στράβωνα και άλλων, ή στις απεικονίσεις των σκηνών στην αγκιοπλαστική των ιστορικών χρόνων. Τα περισσότερα από τα διασωθέντα έργα των 3 μεγάλων τραγικών ποιητών μας, του Αισχύλου, του Σοφοκλή και του Ευρυπίδη, έχουν θεματολογία της μικηναϊκής περίοδου και καλύπτουν θέματα εντασσόμενα στην ελληνική μυθολογία, επικός ή θηβαϊκός κύκλους. Η κυρία Πρέκα εντόπισε την ύπαρξη της χρονικής σύνδεσης μεταξύ της θεματολογίας των διασωθέντων τραγωδιών και του Τροϊκού πολέμου. Έτσι, η διεπιστημονική ερευνητική ομάδα της έχει χρονολογήσει τόσο την άφιξη του Οδυσσέα στην Ιθάκη το 1207 π.Χ., όσο και την άλωση της Τρίας το 1218 π.Χ. σε αντίστοιχες δημοσιεύσεις σε διεθνές επιστημονικό περιοδικό με βάση τα αστρονομικά στοιχεία των ομηρικών επών. Έχοντας ως αφετηρία αυτές τις χρονολογήσεις, συνέγραψε το βιβλίο για το οποίο θα μιλήσουμε σήμερα με τίτλο «Χρονολογώντας την άχρονη μυθολογία» και χρονολόγησε και τα συμβάντα που περιγράφονται στα έργα των 3 τραγικών ποιητών. Στη συνέχεια, με αυτά ως αρχή, έκανε μια χρονολογική επέκταση σε άλλες μυθολογικές περιγραφές που συνδέονται με αυτά τα συμβάντα. Κατά αυτόν τον τρόπο, η άχρονη μυθολογία χρονολογήθηκε. Τα γεγονότα και η παρουσία των διαφόρων σημαντικών προσώπων που περιλαμβάνονται στις τραγωδίες του επικού και θηβαϊκού κύκλου, αλλά και στις χρονικές και μυθολογικά συγγετιζόμενες επεκτάσεις αυτών των γεγονότων, δένονται αρμονικά με το χρόνο σε μια συνεχόμενη αλυσίδα χωρίς καμία ασυμφωνία ή υπέρβαση. Πώς όμως έγινε αυτή η χρονολόγηση και ποια ήταν η συμβολή της αστρονομίας? Γι' αυτό το λόγο έχουμε μαζί μας την κυρία Πρέκα και την ευχαριστώ ιδιαιτέρως που συμφώνησε να είναι σήμερα μαζί μας στην πρότασή μου. Η κυρία Πρέκα Παπαδήμα είναι αφιπερετήσα επίκουρος καθηγήτρια του τομέα αστροφυσικής, αστρονομίας και μηχανικής του Τμήματος Φυσικής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Είναι μέλος του Σώματος Ομοτήμων Καθηγητών του ΕΚΠΑ και επίσης γραμματέας του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΜΑΕΜ, δηλαδή της Εταιρείας Μελέτης Αρχαίας Ελληνικής Μυθολογίας. Τα κύρια θέματα της ερευνητικής δραστηριότητας της κυρία Πρέκα είναι τα κάτωθη. Πρώτον, ηλιακή φυσική, ραδιοεκπομπή από ηλιακά κέντρα και ηλιακές εξάρσεις, μελέτη της ηλιακής δραστηριότητας, χωρικές και χρονικές μεταβολές κατά τη διάρκεια του ενδεκαετούς κύκλου της ηλιακής δραστηριότητας, σχέσεις ηλιακών και γήινων φαινομένων. Δεύτερον, επίδραση της ηλιογεωμαγνητικής δραστηριότητας στην ανθρώπινη φυσιολογία. Κάνω μια παρένθεση εδώ, θα μας αφιερώσετε ακόμα για αυτό το θέμα, κυρία Πρέκα, για την επίδραση της ηλιομαγνητικής δραστηριότητας στην ανθρώπινη φυσιολογία. Τρίτον, πλανήτες, μαγνητόσφαιρες, ατμόσφαιρες, μορφολογία κλπ. Γεωμαγνητική δραστηριότητα. Τέταρτον, αρχαιοαστρονομία. Εκπαιδευτικό έργο. Διδασκαλία επί σειρά ετών των μαθημάτων εισαγωγής στην αστροφυσική στο τμήμα φυσικής, προπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών. Ηλιακή φυσική, τμήμα φυσικής, προπτυχιακό και μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών. Φυσική διαστήματος, τμήμα φυσικής, προπτυχιακό και μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών. Αστρονομία Β, τμήμα μαθηματικών, προπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών. Συμμετοχή στη διδασκαλία των εργαστηριακών ασκήσεων των μαθημάτων φυσική 1 και φυσική 2, τμήμα φυσικής, αστροφυσική στο τμήμα φυσικής, αστρονομία στο τμήμα μαθηματικών. Εποπτεία ειδικών θεμάτων φοιτητών σε σύνολο 107. Κύριος επιβλέπων μεταπτυχιακό δίπλωμα ειδίκευση σε σύνολο 10. Μέλος τριμελούς Επιτροπής Μεταπτυχιακό Δίπλωμα Ειδίκευσης σε σύνολο 34,
μέλος της Επιτροπής Παρακολούθησης Διδακτορικών Διατριβών σε σύνολο 23, μέλος επταμελούς Επιτροπής Κρίσεως Διδακτορικών Διατριβών, σύνολο 12. Το ερευνητικό της έργο: δημοσιεύσεις σε διεθνή και ελληνικά περιοδικά, πρακτικά συνεδρίων, σύνολο 148, συνσυγγραφέας μάλλον στο βιβλίο Μονοπάτια του Ήλιου, εισαγωγή στην ηλική φυσική, μαζί με τον κύριο Μάνο Δανέζη, τον Στράτο Θεοδοσίου, την κυρία Δάφνη Καριολάκη, και αυτό το βιβλίο έχει εκδοθεί από τις εκδόσεις Διάβλος. Το επόμενο βιβλίο που θα αναλύσουμε σήμερα και θα αφιερώσουμε τη σημερινή μας διάλεξη είναι «Χρονολογώντας την άχρονη μυθολογία», έκδοση της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών 2024. Κυρία Πρέκα συμμετείχε σε συνέδρια με ανακοινώσεις σε σύνολο 116 και μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής Συνεδρίου σε σύνολο 14. Κριτής εργασιών σε διεθνή επιστημονικά περιοδικά και topic editor στο επιστημονικό περιοδικό Atmosphere. Επίσης, the effect of geomagnetic activity in the environment and extension to human health. Επιστημονικός υπεύθυνος στο ερευνητικό πρόγραμμα σχέση με τον ηλιακό ραδιοφασματογράφο Artemis Steinberg, συνεντεύξεις, διαλέξεις, αστρογραφία, διδασκαλία σε θερινά σχολεία για μαθητές κλπ. Η κυρία Πρέκα έχει επισκεφθεί 3 φορές τη Σαλαμίνα, μας έχει συνδράμει στην αστροβραδιά μας, έχει μιλήσει για στο θερινό σχολείο της φυσικής το 2019 που έγινε στη Σαλαμίνα. Επίσης μας έχει μιλήσει και σε εκδήλωση σε συνεργασία με το Δήμο για την ακριβή χρονολόγηση της ναυμαγίας της Σαλαμίνας. Κυρία Πρέκα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μας και έχετε το λόγο να μας χρονολογήσετε την άχρονη μυθολογία μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ ειλικρινά και για την ευκαιρία που μου δίνετε και για τα καλά σας λόγια. Θα προσπαθήσω να κάνω αυτά τα χρειαζούμενα για να βάλω την οθόνη. Πραγματικά σας ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία που μου δίνετε να παρουσιάσω αυτό το βιβλίο που είναι έκδοση της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών, το οποίο εκ πρώτης όψεως δεν φαίνεται να έχει κάποια σχέση με την αστρονομία, και όμως αυτό το βιβλίο δεν θα γραφόταν αν δεν υπήρχε η γνώση της αστρονομίας. Όπως το είπατε κι εσείς, γράφει ο Σφαγιρίτης στο μνημειώδες έργο του «Ο Γηγία», διότι η αληθής και πραγματική ιστορία του αιώνος τούτου κατήντησης μυθολογίαν αλληγορικήν και εκεί έμεινεν, και δια της αλληγορίας ανακαλύπτεται πάλιν οπόσουν η ιστορία συγκεχημένη και τεταραγμένη, δια την έλλειψη της χρονολογίας, η οποία είναι τα νεύρα της ιστορίας, και εχάθη δια την έλλειψη των γραμμάτων και την στην αστρονομίαν άγνοιαν, και δια των ακατάστατων και πολυειδή διορισμών του χρόνου. Και πράγματι η μυθολογία είναι προϊστορία και όχι ιστορία, γιατί λείπει η χρονολογία. Η προϊστορική περίοδος τελειώνει στα σκοτεινά χρόνια της αρχαιότητας γύρω στο 1130 π.Χ. και ακολουθούν οι ιστορικοί χρόνοι. Λοιπόν, η ελληνική μυθολογία καλύπτει το σύνολο των μύθων που σχετίζονται με την αρχαία ελληνική παράδοση, όπως διασώθηκε στα κείμενα της ελληνικής γραμματείας ή στις σκηνές της αγκιοπλαστικής των ιστορικών χρόνων, και τα περισσότερα από τα διασωθέντα έργα των 3 μεγάλων τραγικών ποιητών Αισχύλου, Σοφοκλή και Ευρυπίδη έχουν θεματολογία της μικηναϊκής περίοδου και καλύπτουν θέματα εντασσόμενα στην ελληνική μυθολογία, είναι ο επικός και ο θηβαϊκός κύκλος, όπως λέγονται. Εντόπισα λοιπόν ότι υπάρχει μια χρονική σύνδεση μεταξύ της θεματολογίας των διασωθέντων τραγωδιών και του Τροϊκού πολέμου. Αλλά η διεπιστημονική ερευνητική ομάδα μας έχει χρονολογήσει τόσο την άφηξη του Οδυσσέα στην Ιθάκη 1207 π.Χ. όσο και την άλωση της Τρίας 1218 π.Χ. σε αντίστοιχες δημοσιεύσεις, τις βλέπετε εδώ, σε διεθνές επιστημονικό περιοδικό με κριτές, με βάση τα αστρονομικά στοιχεία των ομηρικών επών. Το χρονικό πλαίσιο αναζήτησης 1400-1130 π.Χ. δόθηκε από την αρχαία ελληνική γραμματεία και από τις ανακαλύψεις των αρχαιολόγων. Στα ελληνικά υπάρχει μια συνοπτική δημοσίευση αυτών των χρονολογιών στα πρακτικά της Ακαδημίας Αθηνών, καθώς η εργασία μας παρουσιάστηκε στην Ολομέλεια της Ακαδημίας από τον ακαδημαϊκό καθηγητή κύριο Κουνάδη. Έχοντας λοιπόν ως αφετηρία αυτές τις χρονολογήσεις στο παρόν βιβλίο, χρονολόγησα και τα συμβάντα που περιγράφονται στα έργα των 3 τραγικών ποιητών και με αυτά ως αρχή
έκανα μία χρονολογική επέκταση και σε άλλες μυθολογικές περιγραφές που συνδέονται με αυτά τα συμβάντα και κατά αυτόν τον τρόπο η άχρονη μυθολογία χρονολογήθηκε. Οφείλω να πω ότι τα γεγονότα και η παρουσία των διαφόρων σημαντικών προσώπων που περιλαμβάνονται στις τραγωδίες του επικού και του θηβαϊκού κύκλου, αλλά και στις χρονικές και μυθολογικά συσχετιζόμενες επεκτάσεις αυτών των γεγονότων, δένονται αρμονικά με το χρόνο σε μια συνεχόμενη αλυσίδα χωρίς καμία ασυμφωνία ή υπέρβαση. Υπενθυμίζω ότι με βάση τις περιγραφές της Οδύσσειας, αστρονομικές, κλιματικές κλπ., έγινε η χρονολόγηση της επιστροφής του Οδυσσέα 25 Οκτωβρίου 1207 π.Χ. τα χαράματα και η μνηστηροφωνία 30 Οκτωβρίου του ιδίου έτους στις 4 αργά το μεσημέρι. Η όλη ομηρική περιγραφή δίνει την εποχή φθινόπορο, ειδικά όταν λέει ότι οι νύχτες ήταν μεγάλης διάρκειας, ενώ τα αστρονομικά στοιχεία επιβεβαιώνουν την εποχή δίνοντας τη θέση συγκεκριμένων αστερισμών στον ουρανό, Άρκτος, Φωότης, Πλιάδες, Ορίων, και δεύτερον χρονολογούν το γεγονός με βάση την ύπαρξη μερικής ηλιακής έκλειψης, καθώς ο ποιητής μιλάει για μουντάδα, για καταχνιά αχλής και όχι σκότος. Η κάλυψη δίσκου ήταν 75% την ώρα της μνηστηροφωνίας στο α, εδώ, δεν ξέρω τον κέρσορα, πιστεύω να τον βλέπετε, εδώ σε αυτό το σημείο, βλέπετε τον κέρσορα, φαίνεται? Ναι, φαίνεται. Ωραία. Εδώ σε αυτό το σημείο, βλέπετε εδώ στον αστερισμό του Σκορπιού, είναι η θέση της έκλειψης, την ώρα της έκλειψης είναι ο ουρανός στην Ιθάκη. Και μας λέει ακόμα ο Όμηρος ότι 5 ημέρες πριν η Αφροδίτη ήταν στην Ανατολή, κοιτάξτε στο Β εδώ, να η Αφροδίτη είναι στον Ζυγό, καλά ορατή, 1,5 ώρα πριν την Ανατολή του ηλίου. Και η χρονολόγηση του θανάτου του Πατρόκλου που αναφέρεται στην Ηλιάδα εντοπίστηκε στις 6 Ιουνίου 1218 π.Χ. στις 3:45. Η κάλυψη του ηλιακού δίσκου ήταν πάνω από 75%. Βασίστηκε πάλι στα αστρονομικά και τα κλιματολογικά στοιχεία του Ομήρου. Οι περιγραφές δηλώνουν ένα ζεστό καλοκαίρι, μια ασέλινη νύχτα και μια μερική ηλιακή έκλειψη και όχι ολική, γιατί η μάχη δεν διακόπτεται λόγω σκότους, συνεχίζει κανονικά, ενώ 3 μέρες μετά η Αφροδίτη είναι στην Ανατολή, την αναφέρει έως Φόρο, και η θέση της έκλειψης στον ουράνιο θόλο, την οποία βλέπετε εδώ, είναι στους διδύμους, βλέπετε βέβαια τον κέρσορα, απεικονίζεται και στην ασπίδα του Αχιλλέα, όταν μιλάει για τους αστερισμούς, Μεγάλη Άρκτο, εδώ στον Ταύρο Ιάδες και Πλιάδες, και Ορίωνα, βλέπετε, οριοθετούν τη θέση της έκλειψης. Ο ιστορικός Θουκυδίδης γράφει ότι η κάθοδος των Ηρακλειδών ή κάθοδος των Δωριαίων, που είναι το ορόσημο για τα σκοτεινά χρόνια, συνέβη 80 χρόνια μετά τον Τροϊκό Πόλεμο. Σύμφωνα με αυτή τη μελέτη, η κάθοδος εντοπίστηκε το έτος 1138 π.Χ., δηλαδή εντός του χρονικού πλαισίου που δίνουν τα ιστορικά κείμενα, και βεβαίως από το 1218 στο 1138 μεσολαβούν 80 χρόνια. Όμως η συλλογιστική που οδήγησε σε αυτή τη χρονολογία ήταν ανεξάρτητη της παρατήρησης του Θουκυδίδη. Επισημαίνεται ότι έχουν διεξαχθεί 3 και όχι 1 Τροϊκός πόλεμος. Ο πρώτος εξ αυτών διεξήχθη από τον Πέλοπα, βασιλιά στην Ηλία, εναντίον του Ήλου, βασιλιά της Τρίας. Έγινε γύρω στο 1310-1320 π.Χ. Ο δεύτερος έγινε γύρω στο 1264-1263 μεταξύ του Ηρακλή και του Λαομέδοντα γιου του Ήλου, και ο τρίτος είναι ο Ομηρικός Τροϊκός Πόλεμος, έναρξη 1227, λήξη 1218, μεταξύ του Ατρίδη Αγαμέμνονα και του Γυρεού Πρίαμου γιου του Λαομέδοντα. Για να δούμε όμως πώς προέκυψαν αυτές οι χρονολογήσεις. Η αργοναυτική εκστρατεία έγινε στο 1260 π.Χ. Βέβαια εδώ θα βάλετε ένα συμπλήν 5 τουλάχιστον χρόνια. Μια γενιά πάντως πριν τα Τροϊκά, καθώς ο Αχιλλέας ήταν νήπιο 3-4 ετών και αποχαιρετούσε τον πατέρα του τον Πηλαία, σύμφωνα με τα 2 αρχαία κείμενα Ορφικά Αργοναυτικά και Απολλωνίου Αργοναυτικά. Ο Ηρακλής αρχικά συμμετείχε σε αυτή την εκστρατεία, αλλά την εγκατέλειψε. Σύμφωνα με τα Αργοναυτικά του Απολλωνίου, ο 11ος άθλος του Ηρακλή, τα Μήλα των Εσπερίδων, ταυτίζεται χρονικά με την άφιξη των Αργοναυτών στην Τριτονίδα λίμνη.
Λογικά ο ήρωας θα ήταν τότε 30 ετών, έχει σχεδόν ολοκληρώσει τους 12 άθλους ξεκινώντας από την ηλικία των 18 ετών κατελάχιστον, συνεπώς ο Ηρακλής γεννήθηκε το 1290 π.Χ. Η γέννηση του Θησέα ήταν το 1272, καθώς αναφέρεται ότι όταν ήταν 7 ετών συνάντησε τον νεαρό Ηρακλή με την εντυπωσιακή λεοντή του, που ήταν ήδη διάσημος από τους άθλους που είχε πραγματοποιήσει. Δηλαδή ο Ηρακλής θα ήταν τότε 25 ετών, συνεπώς αν ο Ηρακλής γεννήθηκε το 1290, ο Θησέας γεννήθηκε το 1272. Όμως ο Ηρακλής μετά από τον ένατο άθλο του εναντίον των Αμαζόνων, Ζώνη Ιππολίτης, ο οποίος έγινε το 1265 στην επιστροφή του, περνώντας από την Τρία, στην οποία βασίλευε ο Λαομέδων, γιος του Ήλου, έσωσε την Ισιώνη, κόρη του βασιλιά, την οποία θα θυσίαζαν στο Κήτος που είχε στείλει ο Ποσειδώνας και έκανε καταστροφές στην πεδιάδα της Τρίας. Επειδή όμως ο Λαομέδων δεν έδωσε στον Ηρακλή τη συμφωνημένη αμοιβή, ο ήρωας έφυγε μεν, αλλά επέστρεψε με στρατό, νίκησε και σκότωσε τον Λαομέδοντα και τοποθέτησε στο θρόνο τον νεαρό 17 ετών γιο του, τον Πρίαμο. Συνεπώς αυτός ο Τροικός πόλεμος έγινε το 1264-1263 π.Χ. Άρα ο Πρίαμος γεννήθηκε το 1280-1281 π.Χ., αφού τότε ήταν 17 ετών, και αυτό είναι συμβατό με το ότι στον Ομηρικό Τροικό πόλεμο ο Πρίαμος χαρακτηρίζεται υπέργυρος, καθώς ήταν 52 με 62 ετών έναρξη λήξη του πολέμου. Ο Λαομέδων ήταν 30 ετών όταν γέννησε τον Πρίαμο, που ήταν το μικρότερο παιδί του. Συνεπώς ο Λαομέδων γεννήθηκε το 1310, θεωρώντας 30 χρόνια μια γενιά, ο Ήλος γεννήθηκε το 1340 π.Χ. Άρα η μάχη μεταξύ Ήλου και Πέλοπα έγινε το 1310-1320 π.Χ. ή και λίγο αργότερα, αν υποθέσουμε ότι ο Ήλος ήταν 20 με 30 ετών. Και ο Πέλοπας, που γεννήθηκε το 1351, στον πόλεμο με τον Ήλο ήταν 31-41 ετών. Ωραία, μιλούσαμε λοιπόν για τον Πέλοπα, για να δώσουμε πώς χρονολογήθηκε, και είπαμε ότι έχουμε τον Αμφιτρίωνα και η Αστιδάμια, η κόρη, γεννημένη το 1333, αν γέννησε τον Αμφιτρίωνα σε ηλικία 18 ετών κατελάχιστον. Επειδή αναφέρεται ότι ο Πέλοπας ήρθε στην Πελοπόννησο αμέσως μετά την εφηβεία και παντρεύτηκε αμέσως, δέχομαι ότι απέκτησε το πρώτο του παιδί, την Αστιδάμια. Συγγνώμη, δεν βλέπουμε κάτι. Ορίστε. Εγώ τουλάχιστον βλέπω μόνο εσάς και τον κύριο Ραπατζίκο σε ένα ίδιο κάδρο. Δεν ξέρω, εσείς με βλέπετε, κύριε Ραπατζίκο? Ναι, σας βλέπω πάνω αριστερά. Οι άλλοι βλέπετε την παρουσίαση? Ματθέ, φαίνεται η παρουσίαση? Εγώ τη βλέπω. Ναι, ωραία. Ωραία, κύριε Δημήτρη, κάποια ρύθμιση θέλει από εσάς. Συγγνώμη για τη διακοπή, συνεχίστε κυρία Πρέκα. Ωραία. Δηλαδή ο Πέλοπας γεννήθηκε το 1351 π.Χ. Λέγεται λοιπόν ότι ο Πέλοπας βασίλεψε για 38 χρόνια και είναι αυτός που έδωσε και το όνομά του στην Πελοπόννησο. Με βάση τους υπολογισμούς μας, ο Πέλοπας βασίλεψε από το 1333, 18 χρονών, μέχρι τουλάχιστον το 1297, 54 ετών, που γέννησε και τον τελευταίο γιο του, όπως εντοπίσαμε. Αν πέθανε 2 χρόνια μετά, το 1295, η βασιλεία του διήρκησε πράγματι 38 χρόνια. Ένας γιος του Πέλοπα ήταν και ο Ατρέας, ο βασιλιάς των Μικηνών. Γέννησε η Ατρέα 1307 π.Χ. Οι Ατρίδες Αγαμέμνων και Μενέλαος που ηγήθηκαν της εκστρατείας εναντίον της Τρίας ήταν τέκνα ή εγγόνια του Ατρέα. Συγκεκριμένο ο Αγαμέμνονας γεννήθηκε το 1265, καθώς η πρωτότοκη κόρη του Ιφηγένεια ήταν 18 ετών το 1227, τη χρονιά έναρξης του Τροικού πολέμου, και αυτό γιατί η νεαρή Κορασίδα φτάνει στην Αυλίδα, που είναι συγκεντρωμένο το στράτευμα, για να παντρευτεί τάχα τον Αχιλλέα, ενώ στην πραγματικότητα θυσιάζεται προκειμένου να πάυσει άπνοια και να αποπλέψουν τα καράβια. Συνεπώς η Ιφηγένεια γεννήθηκε το 1245 από τον 20ετή Αγαμέμνονα. Ο Μενέλαος γεννήθηκε το 1261 και αυτό προκύπτει από το εξής. Ο πρώτος απαγωγέας της ωραίας Ελένης ήταν ο βασιλιάς των Αθηνών, ο Θησέας, ο οποίος την έφερε στην Αθήνα όταν ήταν 12 ετών και την παρέδωσε στη μητέρα του την Έθρα μέχρι να ενηλικιωθεί.
Θεωρώντας ότι ο Θησέας θα ήταν τότε 25 ετών και επειδή είχε γεννηθεί το 1272, καταλήγουμε ότι αυτή η απαγωγή έγινε το 1247. Συνεπώς η Ελένη ήταν γεννημένη το 1259. Οι Διόσκουροι βέβαια βρήκαν την αδελφή τους και την έφεραν πίσω στη Σπάρτη. Ο γάμος Μενελάου και Ελένης έγινε όταν η Ελένη ήταν 18 ετών, δηλαδή το 1241. Ο Μενέλαος θα ήταν τότε 20 ετών, συνεπώς ο Μενέλαος ήταν γεννημένος το 1261. Αλλά και ο Αίας ο Τελαμόνιος, ένας από τους κορυφαίους ήρωες του Τροϊκού πολέμου, ήταν γιος του Τελαμόνα και της Περίβειας. Η Περίβεια ήταν εγγονή του Πέλοπα, γιατί ήταν κόρη του γιού του Αλκάθωου, βασιλιά των Μεγάρων. Ο Αλκάθος ήρθε στα Μέγαρα όταν πληροφορήθηκε για την προκήρυξη του βασιλιά πως όποιος σκοτώσει το λιοντάρι του Κιθερώνα θα πατρευτεί την κόρη του την Ευέχμη. Το λιοντάρι προκαλούσε πολλά προβλήματα και είχε σκοτώσει και το γιο του βασιλιά Μεγαρέα, τον Έβυπο. Έτσι ο Αλκάθος παντρεύτηκε την κόρη του Μεγαρέα, αφού πρώτα εγκατέλειψε την πρώτη του σύζυγο, την Πυργό. Το ζευγάρι απέκτησε μια κόρη, την Περίβεια, που ήταν η σύζυγος του Τελαμόνα και η μητέρα του Έαντα. Αν ο Αίας στην έναρξη του Τροϊκού πολέμου το 1227 ήταν 30 ετών, θα είχε γεννηθεί το 1257 και αν η μητέρα τον γέννησε στα 18-20 χρόνια της, αυτή θα είχε γεννηθεί το 1275-1277. Συνεπώς ο Αλκάθος απέκτησε την κόρη του στα 25 του, καθότι ήταν ο δεύτερος γάμος του και θα ήταν γεννημένος το 1301 π.Χ. Ο Τελαμόνας τώρα. Ο Τελαμόνας ήταν γιος του Αιακού, του βασιλιά στην Αίγινα και της νύμφης Αίγινας, που έδωσε και το όνομά της στο νησί, κόρη του Ασοπού ποταμού. Ο Τελαμόνας διώχτηκε από το νησί μαζί με τον αδελφό του τον Πηλαία, επειδή σκότωσαν σε δισκοβολία τον μικρότερο αδελφό του στο Φόκο. Κατέφυγαν ο Πηλέας στη Θεσσαλία και είναι ο πατέρας του Αχιλλέα, ο Τελαμόνας στη Σαλαμίνα, όπου παντρεύτηκε τη Γλάφκη, την κόρη του βασιλιά Κυχρέα, που ήταν γιος του Ποσειδώνα και της Σαλαμίνας, αδελφή της Αίγινας και αυτή κόρη του Ασοπού ποταμού, με την οποία όμως δεν απέκτησε παιδιά. Όταν πέθανε ο Κυχρέας, ο Τελαμόνα ανέλαβε βασιλιάς της Σαλαμίνας και μετά το θάνατο της Γλάφκης έλαβε ως σύζυγο την Περίβεια, την κόρη του Αλκάθο, με την οποία και απέκτησε τον Έαντα και τον Τράμβυλο. Σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία, ο Τελαμόνας έλαβε μέρος στην αργοναυτική εκστρατεία, βοήθησε τον ήρωα Ηρακλή στην εκστρατεία στην Τρία κατά του Λαομέδοντα και έλαβε μέρος και σε πολλές άλλες μάχες μαζί με τον Ηρακλή. Συνεπώς ο Τελαμόνας είναι σχεδόν συνομήλικος του Ηρακλή που γεννήθηκε το 1290. Πράγματι αναπέκτησε τον Έαντα το 1257 σε ηλικία 30 ετών, καθότι ήταν ο δεύτερος γάμος του, θα είχε γεννηθεί το 1287. Βλέπουμε πράγματι ότι είναι συνομήλικοι. Επίσης, αν ο Πηλέας απέκτησε τον Αχιλλέα το 1263 σε ηλικία 20 ετών κατελάχιστον, θα γεννήθηκε το 1283. Βλέπουμε ότι οι ημερομηνίες ταιριάζουν, οι χρονολογίες ταιριάζουν απολύτως. Οπότε ο Αιακός, γνωστός σε όλη την αρχαία Ελλάδα για τη δικαιοσύνη του, γεννήθηκε γύρω στο 1307-1317, αν απέκτησε τον Τελαμόνα σε ηλικία 20-30 ετών. Ήταν δηλαδή σύγχρονος του Πέλοπα και των γιών του. Και αυτό επιβεβαιώνεται από το εξής. Λέγεται ότι κάποτε είχε επικρατήσει ξηρασία σε όλη την Ελλάδα, σαν τιμωρία των θεών, επειδή ο Πέλοπας σκότωσε τον βασιλιά Στύμφαλο. Και η Πυθία είπε ότι για να έρθει η βροχή θα πρέπει ο Αιακός να προσευχηθεί στους θεούς. Πριν προλάβει ο Αιακός να τελειώσει την προσευχή, το άρχισε να βρέχει. Άρα πράγματι Πέλοπας και Αιακός ήταν σύγχρονοι. Τα περιγραφόμενα συμβάντα των δύο κύκλων, επικός και θηβαϊκός, συναντώνται σε βάθος χρόνου στα συγγενικά πρόσωπα του Δαναού, γέννηση 1455 με 1475 π.Χ. και του Κάδμου, γέννηση 1425 π.Χ. Όπως ο κλάδος Ίναχος, Ιώ, Έπαφος, Λιβύη, Βήλος οδηγεί στο Δαναό, έτσι και ο κλάδος Ίναχος, Ιώ, Έπαφος, Λιβύη, Αγίνορας, Φίνικας οδηγεί στον Κάδμο. Δηλαδή ο Κάδμος ήταν ανιψιός του Δαναού. Ο Δαναός ερχόμενος από τη Λιβύη βασίλεψε στο Άργος, λαμβάνοντας το θρόνο από το Γελάνορα, απόγονο του Φορονέα, αδελφού της Ιούς, γιου του Ίναχου.
και ο Ακάδμος, ερχόμενος από τη Φινίκη, βασίλεψε στη Θήβα της Βιωτίας. Μια απόδειξη για την ορθότητα αυτών των χρονολογιών έχουμε στο εξής. Ο Θήρας, απόγονος του Κάδμου, ίδρυσε την ομώνυμη αποικία στην ίσο Θήρα Σαντορίνη αμέσως μετά την κάθοδο των Ηρακλειδών και 8 γενιές μετά την άφιξη του Κάδμου στο νησί και την ίδρυση αποικίας υπό τον Μεμβλίαρο, όταν εκείνος αναζητούσε την αδελφή του την Ευρώπη. Σύμφωνα με αυτή τη μελέτη, ο Κάδμος ίδρυσε την αποικία το 1405, ο Θήρας ίδρυσε τη δική του αποικία το 1135, ακριβώς μετά την κάθοδο των Ηρακλειδών, σύμφωνα με την ελληνική γραμματεία, βεβαίως χρονική απόσταση 8 γενεών, θεωρώντας τη διάρκεια μιας γενιάς ίση με 30 χρόνια. Η σύζυγος του Κάδμου ήταν η Αρμονία, κόρη του Άρη και της Αφροδίτης κατά τη θηβαϊκή παράδοση, η κόρη του Δία και της Ηλέκτρας στην παράδοση της Σαμοθράκης. Η Ηλέκτρα ήταν κόρη του Άτλαντα και της Πλειώνης, κόρη του Ωκεανού, αδελφή άλλων 6 κοριτσιών, που όλες μαζί είναι οι Πλειάδες, το αστρικός μήνος των Πλειάδων. Με εξαίρεση τη Μερόπη, όλες συνευρέθησαν με θεούς και γέννησαν ήρωες. Η Ηλέκτρα ενώθηκε με το Δία στη Σαμοθράκη και απέκτησε το Δάρδανο, τον Ιασίωνα και την Αρμονία. Ζούσαν όλοι στην Τροάδα, καθώς ο Δάρδανος ήταν ο ιδρυτής της βασιλικής δυναστείας της Τρίας. Συνεπώς η Αρμονία ως αδελφή του Δάρδανου θα ήταν σύγχρονη με αυτόν. Ο Δάρδανος, βλέπετε, είναι 6ης γενιάς πρόγονος του Príαμου, του υπέργυρου βασιλιά της Τρίας στον Τροϊκό πόλεμο. Έχουμε ήδη εντοπίσει τη χρονολογία γέννησης του Príαμου, Λαομέδοντα, Ήλου. Βλέπετε εδώ σε αναλογία 30 χρόνια μια γενιά, Τρώας, Εριχθόνιος. Ο Δάρδανος γεννήθηκε το 1430 π.Χ. και συνεπώς και η Αρμονία και ο Κάδμος θα ήταν γεννημένοι κοντά σε αυτή τη χρονολογία. Πράγματι ο Κάδμος γεννήθηκε το 1425 και η Αρμονία το 1416, όπως έχουμε αποδείξει σε αυτή την εργασία. Μιλώντας σε ανθρώπους που έχουν σχέση με αστρονομία, θα ήθελα να μείνω λίγο στην πλειάδα Ηλέκτρα. Η Ηλέκτρα έχει σχέση με το περίφημο Παλάδιο της θεάς Αθηνάς που φυλασσόταν στην Τρία και θεωρείται ότι προστάτευε την πόλη και το οποίο έκλεψαν ο Οδυσσέας και ο Διομήδης πριν την άλωση της Τρίας. Υπάρχει μεγάλη ασάφεια ως προς την περιγραφή και την προέλευση αυτού του αντικειμένου. Επικρατεί η άποψη ότι η θεά Αθηνά είχε κατασκευάσει ένα ξώανο προς τιμήν της θανούσας παιδικής της φίλης της Παλάδας και το είχε τοποθετήσει δίπλα στο Δία και αυτό ήταν το Παλάδιο. Γράφει ο Απολόδωρος. Ήταν ένα άγαλμα ύψους 3 πήχεων και παράσταινε τη θεά με τα πόδια ενωμένα και στο χέρι της το δεξιό κρατούσε ένα δόρυ όρθιο και στα αριστερό ρόκα και αδράχτη. Το σίγουρο είναι ότι το Παλάδιο κάποτε εξφενδονίστηκε από τον ουρανό στη γη, από τον ίδιο το Δία, για να το λατρεύουν οι θνητοί. Γι' αυτό χαρακτηρίζεται διηπετές ή διοπετές. Μια εκδοχή θέλει να έπεσε στην Τρία πριν ακόμα ιδρυθεί και γράφει ο Απολόδωρος. Όταν η Ηλέκτρα μετά την ερωτική της συνομιλία με το Δία κατέφυγε κοντά στο άγαλμα αυτό, το Παλάδιο, ξάφνου ετούτο γκρεμίστηκε μαζί της στο ήλιο, όπου ο ήλιος έφτιαξε ειδικό ναό γι' αυτό και απέδωσε θεϊκές τιμές. Δηλαδή η Ηλέκτρα αναζήτησε καταφύγιο σε αυτό το άγαλμα, αλλά ο Δίας θύμωσε και το έριξε από τον ουρανό στη γη μαζί με την Ηλέκτρα και έκτοτε το Παλάδιο ήταν ανάθημα της Ηλέκτρας, προσφορά στο γιο της το Δάρδανο για προστασία της πόλης. Κατά άλλο μύθο το Παλάδιο το έδωσε ο ίδιος ο Δίας στο Δάρδανο, βασιλιά των Τρώων, για τη σωτηρία της πόλης. Έπρεπε να το φυλάν ώστε η πόλη να μην καταστραφεί ποτέ. Γι' αυτό ο Δάρδανος το τοποθέτησε στο άδυτο του ναού, δηλαδή στο μέρος που απαγορευόταν η είσοδος, και ένα δεύτερο Παλάδιο τοποθέτησε στη σηκώ του ιερού όπου επιτρεπόταν η είσοδος του λαού. Λογικά λοιπόν η περιγραφή του ξώανου της Παλάδας θα ήταν αυτό το δεύτερο Παλάδιο, καθώς το πρώτο και αληθινό δεν μπορούσε να το δει κανείς. Μια άλλη εκδοχή λέει ότι ο Ήλος προσευχήθηκε στο Δία να του δώσει σημάδι ότι είχε διαλέξει το σωστό σημείο να χτίσει την πόλη, το Ήλιον, και ο ίδιος ότι ήταν σωστός ηγέτης.
αμέσως μια λάμψη φάνηκε στον ουρανό και ένα φωτεινό αντικείμενο έπεσε μπροστά στη σκηνή του. Νομίζω ότι αυτό κάτι μας θυμίζει. Ο Δίας όρισε να κατασκευαστεί ναός προς τιμήν της Αθηνάς, στον οποίο να φυλάσσεται το αντικείμενο, όμως δεν έπρεπε κανείς να το δει, ούτε να το ακουμπήσει, ούτε ο ήλιος, παρά μόνο οι αίριες. Το παλάδιο θα προφύλαγε την πόλη, κάνοντάς την απόρθητη. Κάποτε μάλιστα η πόλη και ο ναός πήραν φωτιά, ο ήλιος έτρεξε να σώσει το παλάδιο και τυφλώθηκε. Μετά από πολλές οικεσίες η θεά Αθηνά τον θεράπευσε, δηλαδή είχαμε μια προσωρινή, ας πούμε, τύφλωση. Γράφεται ότι για να μην κλαπεί το παλάδιο, καθώς ο Χρησμός έλεγε ότι όσο η πόλη έχει το παλάδιο ήταν απόρθητη, έφτιαξαν πολλά αντίγραφα για να μπερδέψουν τους αχαιούς που σίγουρα θα το αναζητούσαν. Άρα δεν γνωρίζουμε την πραγματική μορφή του. Γράφεται, τα παλαιότερα παλάδια ήταν ομοιώματα της θεάς Αθηνάς ή ανικονικά αντικείμενα, λίθινα και συνηθέστατα μετεωρίτες. Η λέξη ξώανον προέρχεται από τη λέξη ξέο, τρίβο, λιένο, στυλβόνο και σήμερα λέμε ξύλο, ξύστρα, ξύσμα, ξηράφι, ξύρισμα αλλά και άξεστος. Συνεπώς το ξώανο, εκτός από το ξύλινο άγαλμα, θα μπορούσε να είναι και το άκομψοξύσμα, δηλαδή το συντρίμμι ενός μετεώρου. Γράφεται ακόμη ότι η εκδοχή ότι το παλάδιο έπεσε από τον ουρανό και ήταν δημιούργημα της ίδιας της θεάς, συνδέει τη θεά με μετεωρολογικά φαινόμενα και με τους μετεωρίτες. Υπενθυμίζεται ότι στη γιγαντομαχία η Αθηνά έβρεχε παλάδια. Άρα τα παλάδια είναι μετεωρίτες. Αλλά και η Ηλιάδα ξεκινά με την άφιξη της θεάς Αθηνάς στο στρατόπεδο των Αχαιών με εντολή του Δία ως πεφταστέρι. Το φαινόμενο, λέει, ήταν γνωστό στους ναυτικούς που ήταν εξοικειωμένοι με τον ένα στον ουρανό και εξάφνιασε τους Τεριανούς. Σαν το αστέρι που ο Κρονίδης έριξε σημάδι στους ανθρώπους, το περιγράφει. Λαμπρό αστέρι και άπειρες οι σπίθες του πετιούνται. Σε μια δημοσιευμένη εργασία μας έχουμε αποδείξει την ύπαρξη ισχυρής βροχής διατών των αστέρων ως αποτέλεσμα κοντινής διέλευσης και θράψης ενός κομήτη που περιγράφεται στην Ηλιάδα με τη μορφή θεϊκών παρεμβάσεων. Η ίδια η θεά Αθηνά συνδέεται και σε άλλα σημεία στην Ηλιάδα με πτώση βολίδων, μετεώρων κλπ. Επισημαίνεται ακόμη ότι ο Σταγυρίτης στο έργο του με τίτλο «Γηγία ή Αρχαιολογία» περιγράφει την Ηλέκτρα να ύπταται με λιμένα τα μαλλιά και να θρηνεί κατά την άλωση της Τρίας. Γράφει ότι η Ηλέκτρα λυπήθηκε πολύ για την πτώση της Τρίας και γι' αυτό απομακρύνθηκε από τις αδελφές της, το αστρικός μήνος των Πλιάδων, και έπαψε να λάμπει. Εγκαταστάθηκε στον αρκτικό κύκλο, αλλά πάμε προς τις Άρκτους. Και μόνο κάποιες φορές εμφανίζεται στον ουράνιο θόλο με λιτά μαλλιά, σαν να θρηνεί, γι' αυτό οι άνθρωποι την αποκαλούσαν κομήτη. Πρόκειται για ένα βέβαια μικροπερίοδο κομήτη, καθώς εμφανίζεται περιοδικά ανατακτά χρονικά διαστήματα, δηλαδή ανήκει στην οικογένεια κομητών του Δία ή του Ποσειδώνα. Δίνεται η κατευθυντικότητα του κομήτη, που είναι από τις Πλιάδες, που αν δείτε εδώ στο χάρτη της Τρίας, οι Πλιάδες είναι δυτικά, και κατευθύνεται κάπου βόρεια. Φαίνεται ότι ο ίδιος κομήτης πριν από τουλάχιστον 3 γενιές, αν πάμε στην εποχή του ήλου, είχε ξαναπεράσει, ένα κομμάτι του έσπασε και έφτασε μέχρι τη γη ως μετεωρίτης και αυτό πρέπει να ήταν και το ξώανο της θεάς Αθηνάς που έπεσε από τον ουρανό. Αυτά προς μελλοντικό προβληματισμό. Και πάμε στην Κρήτη. Η Κρήτη συνδέεται με τον Τροικό πόλεμο, καθώς ο βασιλιάς Ιδωμενέας ηγήθηκε των Κρητών στον Ομηρικό Τροικό πόλεμο. Άλλωστε η αρπαγή της Ελένης από τον Πάρη έγινε όταν ο Μενέλαος απουσίαζε στην Κρήτη για να παραβρεθεί στην κηδεία του παππού του Κατρέα, γιου Μίνωα. Επειδή η ανάπτυξη και η ακμή του μινωικού πολιτισμού χρονολογείται το 1900 και το 1700 π.Χ. αντίστοιχα με βάση τα αρχαιολογικά ευρήματα, δηλαδή προηγείται της εποχής του Κάδμου και της αδελφής του της Ευρώπης, προβληματίστηκα ως προς την ταύτιση του Μίνωα, γιου της Ευρώπης, με τον γενάρχη Μίνωα, ιδρυτή της μινωικής θαλασσοκρατορίας. Εντόπισα όμως στο κείμενο του Ησιώδου την ύπαρξη της Οκεανίδας Ευρώπης, την οποία θεωρώ
ότι απήγαγε ο Δίας Ταύρος από τις ακτές της Μέσης Ανατολής περίπου το 1900 π.Χ., την έφερε στην Κρήτη και εξ αυτής γεννήθηκε ο περίφημος Μίνωας που ταυτίζεται με την ακμή του μινωικού πολιτισμού. Πολύ αργότερα, γύρω στο 1405, επί Μικηναϊκής κατάκτησης της Κρήτης, η Μικηναίοι είναι στην Κρήτη από το 1450 π.Χ., ένας Μινωίτης πρίγκιπας με το όνομα Ταύρος, σε εκστρατεία στην Τύρο, απαγάγει την πριγκίπισσα της Φινίκης και αδελφή του Κάδμου την Ευρώπη, τη φέρνει στην Κρήτη και από την ένωσή τους γεννιέται ένας άλλος Μίνωας, σύμφωνα με μεταγενέστερους μυθογράφους. Και αυτός ο Ταύρος θεωρείται ιδρυτής της Γόρτινας. Η ταύτιση της Ευρώπης, αδελφής του Κάδμου, και της Τιτανίδας Ευρώπης, η οποία λατρευόταν ήδη στην περιοχή της Μέσης Ανατολής σε συσχέτιση με την Ιστάρ, σε ελληνιακή θεότητα, οφείλεται στον παρόμοιο τρόπο απαγωγής αφενός από τον Δία Ταύρο ηλιακή θεότητα και αφετέρου από τον πρίγκιπα Ταύρο απόγονο κατά κάποια έννοια του Δία. Εξάλλου, εντόπισε άλλον ένα Μίνωα που προηγείται χρονικά του Μίνωα Αγίου της Ευρώπης αδελφής του Κάδμου, γιατί είναι σύγχρονος του Ίναχου, γεννηθής περίπου το 1595-1615 π.Χ. Πρόκειται για τον παππού του ουράνιου κυνηγού του Ορίωνα. Είναι γνωστό βέβαια το όνομα Μίνωας απονέμεται ως τίτλος τους βασιλείς της Κρήτης και αυτός ο Μίνωας είναι σύγχρονος της μεγάλης έκρηξης του ηφαιστείου της Θήρας το 1613 π.Χ. Ο Ορίωνας ήταν γιος του Ποσειδώνα και της Ευριάλης, κόρης του Μίνωα. Έπραξε ύβρι παρενοχλώντας τη θεά Άρτεμη ή κάποια ιέρειά της ή προσβάλλοντας την ίδια τη μητέρα θεά τη Γαία. Οπότε ο Απόλλων, η Γαία, έστειλαν εναντίον του το γιγάντιο Σκορπιό. Η διαμάχη μεταξύ Σκορπιού και Ορίωνα κράτησε πολύ και προκλήθηκε μεγάλη αναταραχή, τελικά αλληλοσκοτώθηκαν. Το μέγεθος της καταστροφής προκλήθηκε ήταν τόσο μεγάλο, ώστε οι θεοί τους τοποθέτησαν στον ουρανό ως αστερισμούς, Ορίων Σκορπιός, αντιδιαμετρικά, έτσι ώστε όταν ο ένας ανατέλει ο άλλος να δει, για να μην ξανασυναντηθούν ποτέ και επαναληφθεί τέτοιο μεγάλο κακό. Σε κάποια φάση αυτής της διαμάχης Σκορπιού Ορίωνα, ο νεαρός Φαέθων, γιος του Τιτάνα Ήλιου, που οδηγούσε το άρμα του πατέρα του, βρέθηκε μπροστά στο γιγάντιο Σκορπιό. Τα άλογα του άρματος αφήνιασαν, ο Φαέθων δεν μπόρεσε να τα συγκρατήσει, το αποτέλεσμα ήταν ολέθριο. Το άρμα άλλοτε απομακρυνόταν, άλλοτε πλησίαζε στην επιφάνεια της γης, προκαλώντας παγετό, ψήξη ή καύσωνα που γινόταν αιτία έκκλησης πυρκαγιάς και υπερθέρμανσης των υδάτων των ποταμών. Ο Δίας, θέλοντας να προλάβει τα χειρότερα, κεραυνοβόλησε τον Φαέθοντα, ο οποίος κατέπεσε μέσα στον ποταμό Ηριδανό, που είναι άλλος ένας αστερισμός. Σε αυτό την ωραία εικόνα, εδώ είναι ο Ορίωνας, εδώ είναι ο Ηριδανός και ο Φαέθων που πέφτει μέσα. Ο Έπαφος ήταν σύγχρονος και φίλος του Φαέθωνα, ήταν εκείνος που τον πρόσβαλε αμφισβητώντας τη θεϊκή του καταγωγή, οπότε ο νεαρός Φαέθων, προκειμένου να αποδείξει την καταγωγή του, ζήτησε από τον πατέρα τον Ήλιο να το επιτρέψει να οδηγήσει το ηλιακό άρμα. Επειδή ο Έπαφος, γεννημένος το 1535-1555, ήταν συνομήλικος του Φαέθοντα και θεωρώντας ότι το συμβάν με τον Φαέθοντα, τον Σκορπιό και τον Αρίωνα έγινε όταν ο Φαέθων ήταν 20 ετών, συμπεραίνουμε ότι αυτό το γεγονός συνέβη το 1515-1535 π.Χ. Κοιτάξτε, είναι η μεταανακτορική περίοδος. Θα πρέπει τότε να συνέβησαν κάποια ακραία κλιματικά φαινόμενα, όπως καύσωνας, παγετός και όχι μόνο, τα οποία καταγράφηκαν στη μνήμη των ανθρώπων και διασώθηκαν ως μύθος. Επίσης αναφέρεται ότι ο Ίναχος συγκέντρωσε τους διασωθέντας κατοίκους στην Αργολίδα μετά τον κατακλυσμό και τους μετέφερε σε ένα νέο οικισμό στις όχθες του ομώνυμου ποταμού και έγινε ο πρώτος βασιλιάς του Άργους. Αναφέρεται ακόμη μια περίοδος ξηρασίας στην Αργολίδα, καθώς ο Ποσειδώνας ή ο Δίας αποτράβηξε τα νερά από ολόκληρη την περιοχή, με αποτέλεσμα να υπάρχει νερό στα ποτάμια μόνο όταν έβρεχε. Αν αυτές οι πληροφορίες συνδυαστούν με τις προηγούμενες για το Φαέθοντα, το Σκορπιό και τον Ορίωνα, δείχνουν μια συνεχή καταστροφική περίοδο που συνδέεται χρονολογικά με την μεγάλη μινωική έκρηξη του ηφαιστείου της Σαντορίνης και αναρωτιέμαι μήπως αυτές οι καταστροφές ήταν επακόλουθο αυτής της έκρηξης.
Επιπλέον και μετά την εποχή του Κάδμου, κατά τους Μικηναϊκούς χρόνους, εντόπισε άλλους 3 Μίνωες. Μίνωας γεννηθείς το 1362, σύγχρονος της Πρόκριδας, κόρης του βασιλιά των Αθηνών Ερεχθέα, που τον θεράπευσε από αφροδίσιο νόσημα. Μίνωας γεννηθείς το 1336, πατέρας της Ακακαλίδας, έζησε 2 γενιές πριν την αργοναυτική εκστρατεία, του Δευκαλίωνα, του πατέρα του Ιδωμενέα που ήταν στον Τροϊκό Πόλεμο, του Κατρέα, έζησε 1-2 γενιές πριν τον Τροϊκό Πόλεμο, και του Ανδρόγεου, σύγχρονο του βασιλιά Αιγαία, πατέρα του Θησέα. Σύζυγός του ήταν η Κρήτη. Μίνωας γεννηθείς το 1297, πατέρας της Φέδρας και της Αριάδνης, σύγχρονες του Θησέα. Η σύζυγός του ήταν η Πασιφάη, αδελφή του βασιλιά της Κολχίδας του Αιήτη, θεία της Μύδιας, σύγχρονη της αργοναυτικής εκστρατείας. Επισημαίνεται ότι όλοι αυτοί οι Μίνωες βασίλεψαν στην Κνωσσό σύμφωνα με τη μυθολογία, για παράδειγμα Θησέας, Μινόταυρος κλπ, στην ύστερη Μικηναϊκή περίοδο, δηλαδή μετά την καταστροφή των ανακτόρων της Κνωσσού το 1350 π.Χ. Αλλά στη βιβλιογραφία διαχωρίζεται η καταστροφή του ανακτόρα από πυρκαγιά το 1350 από την πόλη κράτος της Κνωσσού, η οποία συνεχίζει να υπάρχει κατά την πρώιμη εποχή του Σιδήρου. Σε συστηματική έρευνα επί των κεραμικών που διεξήχθη το 2005-2008 στην περιοχή της Κνωσσού και της Σκυλάδας εκεί πέρα, προέκυψαν νέα δεδομένα για την πρώιμη εποχή του Συνδύρου, 11ο-8ο π.Χ. αιώνας. Οι ερευνητές υπό τον Αντώνη Κοτσόνα, καθηγητή κλασικής αρχαιολογίας στο Πανεπιστήμιο του Τσιντσινάτι, τονίζουν ότι η εικόνα που ανακάλυψαν, εκτεταμένος συμπαγής οικισμός τριπλάσιος από ό,τι πίστευαν, ανταποκρίνεται καλύτερα και στην εικόνα μιας Μητρόπολης της Κρήτης και του Αιγαίου της πρώιμης εποχής του Σιδήρου, όπως θέλουν την Κνωσσό τα ομηρικά έπι και τα ευρήματα από τα νεκροταφεία της. Επιπλέον ανταποκρίνεται στις προσδοκίες και τις ερμηνείες των μελετητών που θέλουν την Κνωσσό της εποχής ένα κέντρο με μεγάλη οικονομική και πολιτική επιρροή. Όπως και να έχει, αφού η πόλη κράτος υφίσταται και μετά το 1350 π.Χ., υπάρχει και βασιλιάς Μίνωας που τη διοικεί. Συνεπώς, αν τα ανάκτορα της Κνωσσού έπαψαν να είναι κατοικήσιμα, ο ηγεμόν βασιλιάς Μίνωας της περίοδου μετά το 1350 θα έπρεπε να κατοικοεδρεύει σε κάποιο άλλο κτίριο, εκτός αν επισκευάστηκε κάποιο τμήμα του μεγαλοπρεπούς αλλά κατεστραμμένου ανακτόρου και εκεί διέμενε πλέον ο βασιλιάς Μίνωας. Έναν από αυτούς τους βασιλείς Μίνωες συνάντησε στην Κνωσσό ο Θησέας όταν πήγε να σκοτώσει το Μινόταυρο το 1252 π.Χ. Εκεί βασίλεψε ο Δευκαλίων και ο γιος του Ιδωμενέας, που ηγήθηκε των Κρητών στον Ομηρικό Τροϊκό Πόλεμο 1227-1218 π.Χ. Ο χρονολογικός κύκλος της μυθολογίας διαπέρωσε όλη τη μινωική και μικηναϊκή περίοδο, καλύπτοντας ηγεμόνες, δυναστείες, σημαντικά συμβάντα από την Κρήτη και την Πελοπόννησο μέχρι τη Θεσσαλία, δίνοντας όλα αυτά χρονική υπόσταση, φτάνοντας στα σκοτεινά χρόνια, και εκεί πλέον πέφτει η αυλαία της προϊστορίας και η μυθολογική αφήγηση δίνει τη θέση της στα ιστορικά γεγονότα. Ευελπιστώ στη συμβολή αυτού του βιβλίου στην περαιτέρω έρευνα της προϊστορικής περίοδου, που μπορεί να διεξαχθεί από διάφορους επιστημονικούς κλάδους, τόσο των θεωρητικών όσο και των θετικών επιστημών. Η μυθολογία έχει πλέον αποκτήσει χρονική υπόσταση χάριν της αστρονομίας. Το πολύτιμο εργαλείο της χρονολόγησης είναι πλέον διαθέσιμο. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υπέροχη ομιλία σας, η οποία βέβαια γέννησε πολλά ερωτήματα, ακόμα και σε μένα, που δεν τα έχω ψάξει τόσο πολύ. Κάποιος είχε σηκώσει το χέρι του. Ναι, κύριε Ραπατζίκο, εγώ. Ναι, Ματθέ, ναι. Γεια σας. Γεια σας. Ματθέ. Συγχαρητήρια, κυρία Πρέκα, για την παρουσίασή σας και χαίρομαι πολύ που σας γνωρίζω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, θα θυμάστε την εποχή πριν το διαδίκτυο, που οι άνθρωποι έψαχναν πληροφορίες στις εγκυκλοπαίδειες. Έτσι και τώρα κρατάω εδώ έναν τόμο μιας εγκυκλοπαίδειας παλιότερης και θα ήθελα να μου σχολιάσετε ένα απόσπασμα από το κείμενο που έχει δίπλα στη λέξη μύθος. Μάλιστα.
Λοιπόν, λέει το εξής. Οι μύθοι αποτελούν τα πρώτα δημιουργήματα της ανθρώπινης φαντασίας, γι' αυτό και υπάρχουν σε όλους τους λαούς της γης. Οι αρχαίοι ελληνικοί μύθοι, με το φως των συμβόλων τους, την ωραία πλοκή και την απαράμιλη γοητεία τους, κρύβουν, κατά την άποψη των ειδικών, θησαυρούς μιας μυστηριώδους επιστήμης, της γνώσης των πρώτων φιλόσοφων σχετικά με τους μεγάλους νόμους του φυσικού κόσμου και τις απόψεις τους για την καταγωγή των όντων. Ο Επίχαρμος πίστευε π.χ. ότι οι θεοί των μύθων είναι οι άνεμοι, το νερό, η γη, ο ήλιος, η φωτιά, τα αστέρια, ενώ ο Μητρόδωρος υποστήριζε ότι οι περιπέτειες των θεών παρίσταναν τους διάφορους συνδυασμούς των στοιχείων της φύσεως. Άλλοι πάλι πίστευαν ότι τους μύθους επινόησαν οι αρχαίοι σοφοί για να υποβάλουν στον όχλο το σωτήριο φόβο και να του επιβάλλουν την ηθική που θα τον έκανε καλύτερο. Θα ήθελα το σχόλιο σας για αυτά τα λόγια. Τα λόγια αυτά κρύβουν πολλά πράγματα που θα μπορούσε να είναι τίτλος μιας άλλης διαλέξεως, όπως καταλαβαίνετε. Αυτό που έχω να σας πω εγώ, γιατί βέβαια εγώ αστροφυσικός είμαι, δεν είμαι ούτε ιστορικός, ούτε φιλόλογος, είναι αυτό που έχω μάθει όμως ότι είναι σίγουρο. Δηλαδή ότι η λέξη μύθος στα παλαιότερα χρόνια, ομηρική εποχή κλπ, ήταν ο λόγος. Αυτό που λέμε σήμερα λόγος. Δεν είναι δηλαδή παραμύθι, το παραμύθι είναι παρά τον μύθο. Εδώ ο μύθος είναι λόγος. Αν δείτε μέσα στην Οδύσσεια και στην Ηλιάδα, στο βιβλίο έχω κάνει παραπομπές, είναι λόγος, είναι ο προφορικός λόγος. Αυτή είναι η έννοια του τότε η λέξη μύθος. Προφορικός λόγος, δηλαδή είναι αληθινό πράγμα, δεν είναι παραμύθι. Μην το μπλέκουμε, είναι άλλο πράγμα το παραμύθι. Εδώ λοιπόν στο μύθο έχουμε κάτι το οποίο έχει μία βάση, έχει κάτι αληθινό, το οποίο με την πάροδο των χρόνων, καθώς είναι παράδοση, καθώς είναι προφορικός λόγος και μιλάμε για αιώνες, ντύνεται με διάφορα άλλα και φτάνει μέχρι τότε που καταγράφεται. Αυτό έχω να σας πω. Όσον αφορά τη συσχέτιση με τα φυσικά φαινόμενα και τις διαδικασίες της φυσικές. Βεβαίως, ο Πλούταρχος είναι σαφής. Αν διαβάσετε τον Πλούταρχο, λέει ότι η φυσική ήταν ουσιαστικά θεϊκές παρεμβάσεις, αποδίδεται στους θεούς σε όλους τους, και ήταν μύθος σε όλους τους λαούς της γης, όχι μόνο, παντού. Πριν τη φυσική δηλαδή, εκείνα τα χρόνια ήταν μύθος, ήταν οι θεοί το κάνανε και τέτοια πράγματα. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Μαθέ. Και συγχαρητήρια στον κύριο Ραπατζίκο για τις ωραίες ομιλίες που διοργανώνει. Να είστε καλά. Και ευχαριστίες εσένα για το μοντάζ των βίντεο και το φτιάξιμό τους για να ανέβουν στο YouTube. Καλά. Ο κύριος Τάξμαν έχει κάνει μια ερώτηση εδώ γραπτή. Από πού προκύπτουν αυτές, λέει, οι περίοδοι, οι χρονικοί περίοδοι και κατ' επέκταση οι ηλικίες? Από τους αρχαίους Έλληνες συγγραφείς και τα αρχαιολογικά ευρήματα. Αυτό έχω να απαντήσω. Δεν τους έβαλα εγώ, είναι καταγεγραμμένα αυτά. Και από εκεί και πέρα, η βάση βέβαια την οποία χρησιμοποίησα εγώ είναι η χρονολογία του Τροϊκού πολέμου. Από εκεί ξεκίνησα. Και ας πούμε χρονικά έβαλα να εξελίσσονται τα πράγματα. Ο Τροϊκός πόλεμος έδωσε, εμείς με βάση τα αστρονομικά στοιχεία βρήκαμε ότι είναι το 1218. Από εκεί και πέρα τα άλλα χρονολογούνται με βάση να πάρει αυτή τη χρονολογία και να βάλει κάποια άλλη δική του χρονολογία, θα πρέπει να κάνει μια αντίστοιχη χρονική μετατόπιση. Μάλιστα. Αυτό έχω να απαντήσω. Θα ήθελα και εγώ να υποβάλω δύο ερωτήσεις, κυρία Πρέκα. Ναι. Με βάση τη σημερινή σας στη διάλεξη. Επειδή μιλήσαμε και έχουμε ακούσει και το είπατε και εσείς στην διάλεξή σας, ότι η κάθοδο των δωριαίων, πού ήταν πριν οι δωρείες? Λοιπόν, δεν ισχύει η κάθοδος των δωριαίων. Είναι κάθοδος Ηρακλειδών. Ηρακλειδών. Πλέον. Δηλαδή, τι γίνεται. Όταν ο Ευριστέας, όπως ξέρουμε από τη μυστολογία, μετά τους 12 άνθρωπους του Ηρακλή, για αντιπαλώτες εκεί, για ποιος θα πάρει τα βασίλεια και όλα αυτά, έδιωξε
τον Ηρακλή και την οικογένειά του όλους. Οι Ηρακλήδες είναι οι απόγονοι του Ηρακλή, η οικογένειά του. Λοιπόν, αυτοί φύγανε. Αυτοί θέλαν βεβαίως να γυρίσουν πίσω στην Πελοπόννησο, στην πατρίδα τους. Έχουν κάνει, αν θυμάμαι καλά, 3 φορές πολέμους προκειμένου να γυρίσουν οι Ηρακλήδες στην Πελοπόννησο. Τελικά την 3η νομίζω φορά το πετύχαν αυτό και είναι αυτή η κάθοδος των Ηρακλειδών, η οποία είναι εκεί γύρω στο 1130, εκεί πέρα περίπου. Είναι Ηρακλειδών, δεν είναι Δωριαίων. Επειδή όμως, γιατί την μπλέκουνε, γιατί οι Ηρακλήδες είχαν μαζί τους βασιλείς Δωριείς, δηλαδή είχαν συμμάχους Δωριείς, από τα δωρικά βασίλεια της στερεάς Ελλάδας ή και της Θεσσαλίας, δεν ξέρω. Κατονομάζονται μάλιστα οι Δωριείς που ήταν μαζί τους. Υπάρχουν μέσα στο βιβλίο, έχω και τα ονόματά τους και από πού ήταν ο καθένας. Οπότε γι' αυτό έχει εμπλακεί. Νομίζω ότι πλέον κάθοδος Δωριαίων δεν τη λέει κανείς. Είναι κάθοδος Ηρακλειδών. Ωραία. Και η δεύτερη ερώτηση θέλω να σας υποβάλω. Είναι τα γεγονότα που αναφέρονται μυθολογικά για το Φαέθοντα. Είναι πιθανό να είναι επακόλουθα της έκρηξης της Ιφυσιακής της Σαντορίνης εκείνη την εποχή? Όπως είδατε, εκεί υποψιάζομαι να υπάρχει σχέση, γιατί ταιριάζουν οι χρονολογίες. Δηλαδή, έχω μια τέτοια υποψία, αλλά βέβαια δεν μπορώ να το στηρίξω κάπου. Πάντως είναι αληθές ότι συνέβησαν πολλά φαινόμενα εκείνη την εποχή. Για το πλησίασμα του γη, για την καύσωνα, για όλα αυτά. Δηλαδή κάτι πρέπει να έγινε. Ακριβώς. Και έχουμε και εκεί γύρω στο 1500 οι αρχαιολόγοι βλέπουν μια καταστροφή στην Κρήτη. Γι' αυτό βάζουν μετά ανακτορική περίοδο. Βλέπουν δηλαδή κάποια αλλαγή. Και συμπίπτει με αυτή τη μετά ανακτορική. Λίγο πιο πριν έχουμε το 1613 πλέον έχει χρονολογηθεί η έκρηξη. Δεν μπορούμε να ταυτίσουμε κάποια πτώση αστεροειδούς, ίσως κάποια τέτοια είδους καταστροφή? Οι περιγραφές οι μυθολογικές για το συγκεκριμένο θέμα δεν αφήνουν τέτοια υπόνοια. Για κάποια άλλα πράγματα, ίσως ναι. Δεν αφήνουν μια τέτοια υπόνοια για τη συγκεκριμένο. Τώρα πάλι δεν μπορώ να το ξέρω αυτό. Δηλαδή... Δεν έχουμε στοιχεία. Δεν έχω κάτι, ναι. Ενώ στην Τρία βλέπετε ότι υπάρχουν στοιχεία. Ναι. Εκεί στην Τρία υπάρχουν έντονα στοιχεία. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Ραπατζίκου, κάτι τελευταίο εγώ μπορώ? Ναι, Ματθέ. Ναι, γεια σας και πάλι. Επειδή εμένα γενικά μου αρέσει να μαθαίνω τις προσωπικές ιστορίες των ανθρώπων, μου αρέσει να κάνω το ερώτημα, ας πούμε, όποτε βρω την ευκαιρία, πώς αποφασίσατε να ακολουθήσετε αυτό το δρόμο, κυρία Πρέκα? Δηλαδή, σαν παιδί, τι ερεθίσματα είχατε και τελικά φτάσατε σε αυτό το σημείο? Είναι πολύ ωραία η ερώτησή σας. Καταρχάς, εγώ είμαι αστροφυσικός και μάλιστα ηλιακός φυσικός. Δηλαδή, το αντικείμενό μου είναι ηλιακή φυσική και ιδιαίτερα στα ραδιοκύματα, δηλαδή καμία σχέση θα έλεγε κανείς με το μυθολογία και τα λοιπά. Αυτό, αν θέλετε, ήταν ένα παιδικό, ας πούμε, αποθυμένο, το οποίο βεβαίως όταν γνώρισα την ύπαρξη της αρχαιοαστρονομίας, που είναι κλάδος ολόκληρος, με ενδιέφερε. Η αρχαιοαστρονομία είναι ένας κλάδος που συνδέει αρχαιολογία και αστρονομία. Γιατί η αστρονομία μπορεί να χρονολογεί επακριβώς. Παράδειγμα, έχεις μια ηλιακή έκλειψη, εμείς είμαστε, το ξέρετε καλά, σε φάση με τα προγράμματα που έχουμε να σας πούμε πότε έγινε, τι έγινε, έτσι από το 4.500 π.Χ. στο 10.000 μετά Χριστό, να σας δώσουμε πλήρη στοιχεία της έκλειψης. Αν λοιπόν μου βάλετε ένα γεγονός το οποίο έχετε εσείς και δεν ξέρετε, η αρχαιολόγοι εννοώ, η ιστορική χρονολόγηση, και έχει κοντά του κάποιο αστρονομικό φαινόμενο που μπορεί να του δώσει χρονολογία, θα βοηθήσει, καταλαβαίνετε, τη χρονολόγηση. Ή ο έναστρος ουρανός βοηθάει σε προσανατολισμούς ναών που έχουν και τέτοια, με τις θεότητες που συνδέεται ο ουρανός κλπ. Είναι πολύ ενδιαφέρον κλάδος αυτός. Αυτόν τον γνώρισα βέβαια, ήμουνα πλέον ήδη αστροφυσικός. Επειδή με πάτε όμως στην παιδική μου ηλικία,
Πράγματι, η αγάπη μου για τη μυθολογία υπήρχε σαν παιδάκι από την δασκάλα μου στο δημοτικό. Τι σημασία παίζουν πραγματικά οι δάσκαλοι, μεγάλοι στα παιδιά. Τρίτη δημοτικού, θυμάμαι τη συγχωρεμένη τη δασκάλα μου, την κυρία Τασία, η οποία μας έλεγε πολύ περιγραφικά την ιστορία για το Θησέα και το Μινόταυρο και έβαζε το μύτο της Αριάδνης και αυτά. Σαν παιδάκι με είχε εγωιτεύσει πραγματικά. Από εκεί, πιστέψτε με, εις μνήμην αυτής της δασκάλας αγάπησα τη μυθολογία, αφού με ρωτάτε. Αυτή η παραστατικότητα, η γλαφυρότητα σας δημιουργούσε εικόνες, συναισθήματα. Ακριβώς. Μου έμεινε ως αποθυμένο, ας το πούμε. Μου έμεινε σαν εικόνα. Είναι πολύ μεγάλη πραγματικά η σημασία του δασκάλου. Και η επιρροή που μπορεί να έχει σε ένα μαθητή. Βέβαια. Πολύ μεγάλη. Πάρα πολύ μεγάλη. Μπορεί να σε κάνει είτε να αγαπήσεις το αντικείμενό του, είτε να το μισήσεις, έτσι. Έτσι, ναι. Είναι μεγάλη η σημασία του δασκάλου. Πραγματικά, ο δάσκαλος είναι πολύ σημαντικός. Και φαντάζομαι εσείς σαν ακαδημαϊκή δασκάλα θα έχετε εμπνεύσει πολλούς επιστήμονες. Αυτό δεν μπορώ να το πω εγώ, κύριε. Ό,τι μπορώ έχω κάνει πάντως, ό,τι μπορώ. Στα παιδιά, τα αγαπάω πάντα. Εύχομαι καλή συνέχεια στο έργο σας, να είστε πάντα καλά. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ, αγαπητέ μαθητέ. Θα αφήσουμε ένα ανοιχτό ενδεχόμενο να κάνουμε και άλλη διάλεξη, κυρία Πρέκα, έτσι δεν είναι? Όσον αφορά την επίδραση της ηλιογεωμαγνητικής δραστηριότητας στην ανθρώπινη φυσιολογία, γιατί πολλοί με ρωτούν, και εμένα και άλλους ερασιτέχνες αστρονόμους, έχουμε επίδραση από τα ουράνια σώματα, έχουμε επίδραση από τη σελήνη, από τα άστρα, από τον ήλιο. Είναι λοιπόν μια ευκαιρία να πούμε ποιες είναι αυτές οι επιδράσεις, ποιες στέκουν επιστημονικά ως επιδράσεις και ποια είναι παρεπιστήμη. Ναι, σωστά, πρέπει να ξεκαθαρίσει. Είναι αφορμή λοιπόν αυτό το θέμα να κάνουμε μια τέτοιου είδους διάλεξη. Ευχαριστώ πολύ. Θα το κανονίσουμε. Ωραία. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που ήσασταν μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κυρία Πέκα και κυρία Αμπατζίκου. Μας δώσετε κίνητρο και για δική μας έρευνα, έτσι, προσωπική, πάνω σε αυτά τα μυθολογικά γεγονότα. Εύχομαι το βιβλίο σας να είναι καλοτάξιδο και με πολλές εκδόσεις. Και θα είμαστε σε επικοινωνία για μια άλλη διάλεξη, κυρία Πρέκα, στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και όλους σας που είσαστε μαζί μας αυτή την Κυριακή, και θα συνεχίσουμε τα διαδικτυακά σεμινάρια την Κυριακή στις 9 Μαρτίου. Να είστε καλά, να έχετε καλές απόκριες και να κοιτάτε ψηλά. Ευχαριστούμε, καλή εβδομάδα. Χαιρετώ.